Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πλησιάζουν οι ημέρες του Αγίου Φανουρίου και όλοι ψάχνετε με τι θα στολίσετε τη φανουρόπιτά σας. Πάμε να σας δείξω πώς θα φτιάξετε έναν σταυρό για να μπορέσετε να τον βάλετε πάνω στη φανουρόπιτά σας και να φτιάξετε ένα ωραίο και όμορφο σχέδιο. Θα χρειαστείτε μία κόλλα Α4. Θα τη βάλετε στον πάγκο σας και θα πάρετε τη μία πλευρά και θα την βάλετε εδώ. Να ακουμπήσει θα πάρουμε εδώ και θα κάνουμε ένα όμορφο σπιτάκι. Και θα κλείσουμε στη μέση. Πάμε να σας δείξω τα βήματα ξανά. Έχετε μία κόλλα Α4. Θα την κλείσουμε εδώ. Θα την κλείσουμε ξανά εδώ. Θα την κλείσουμε ξανά εδώ. Θα πάρετε ένα ψαλίδι θα κόψετε λίγο εδώ. Βλέπετε? Λίγο εδώ. Και θα κόψετε 2 εκατοστά ή και παραπάνω αν τον θέλετε λίγο πιο φαρδί. Εντάξει. Το ακουμπάτε πάνω στην φανουρόπιτά σας, ρίχνετε άχνη ζάχαρη και το σχέδιό μας είναι έτοιμο. Βλέπετε? Μην ξεχνάτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος όλες Μαγειρικές Απολαύσεις. Θα βρείτε πολλές συνταγές. Εμείς θα τα ξαναπούμε με ένα νέο βίντεο. Γεια και χαρά σας!